Γεια σας, είμαι η Νίκη και σήμερα θα σας δείξω πώς παίζετε το επιτραπέζιο πάρε 5. Είναι ένα επιτραπέζιο για όλη την οικογένεια και ο σκοπός του παιχνιδιού είναι να μην συλλέξετε κάρτες. Κάθε κάρτα που παίρνετε είναι μείον ένας πόντος για κάθε κεφάλι βοδιού. Αν δείτε εδώ πέρα έχει 2 κεφάλια, οπότε αυτό είναι μείον 2 πόντοι. Σε κάποια άλλη έχει μείον 1 και υπάρχουν διάφορα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Ανακατεύουμε τις κάρτες και μοιράζουμε 10 σε κάθε παίκτη. Θα μοιράσουμε τώρα για 2 παίκτες, ας πούμε. Ωραία. Μετά ανοίγω 4 κάρτες στο κέντρο. 1, 2, 3, 4. Ωραία. Και κάθε παίκτης επιλέγει μία κάρτα από τις κάρτες που έχει στο χέρι του, όποια πιστεύει ότι πρέπει να βάλει. Διαλέγω τυχαία μία και τυχαία άλλη μία, για να το δούμε πώς παίζεται. Και την τοποθετεί κλειστή μπροστά του. Όταν όλοι επιλέξουμε τις κάρτες που θέλουμε, ανοίγουμε τις κάρτες μας. Λοιπόν, εγώ έχω επιλέξει το 48 και ο αντίπαλος μου έχει επιλέξει το 26. Οπότε, πώς θα ξεκινήσουμε? Θα τοποθετήσει πρώτος αυτός με τη μικρότερη αξία της κάρτας. Δηλαδή, εγώ έχω το 48, αυτός το 26, άρα είμαι το 26. Εδώ βλέπουμε έχουμε 4 κάρτες, 95, 19, 22 και 34. Θα ακολουθήσουμε τις εξής κανόνες. Ο ένας είναι να υπάρχει αύξουσα σειρά, δηλαδή να ξεκινάμε από το μικρότερο προς το μεγαλύτερο, να μεγαλώνει η σειρά. Θα τοποθετήσει που έχει τη μικρότερη διαφορά, δηλαδή άμα έχω το 22 εδώ πέρα, αν είχα και το 23, θα το έβαζα στο 23, γιατί είναι πιο κοντά. Αυτοί είναι 2 κανόνες για τώρα που είναι αρχή, οπότε θα το βάλω στο 22. Ωραία. Αν τώρα υπήρχαν κάρτες εδώ, τυχαία τις βάζω, δεν είναι αυτές. Ωραία, και είχαμε 5 κάρτες και έπρεπε να το βάλει εδώ, να τοποθετήσει την 6η κάρτα. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι παίρνει όλη αυτή τη σειρά και όπως είπαμε και στην αρχή, αυτές είναι μείον πόντι για κάθε κεφάλι βοδιού που υπάρχει εδώ πάνω. Παίζει ο επόμενος, ανοίγει καινούργια κάρτα εδώ. Και ένας τελευταίος κανόνας που πρέπει να ισχύει είναι ότι αν εγώ έχω μία κάρτα η οποία είναι πολύ μικρή και δεν χωράει πουθενά. Ας πούμε ότι έχω το 8 αυτή τη στιγμή. Και δεν μπαίνει πουθενά, γιατί το 8 είναι μικρότερο από όλα αυτά όσα έχουμε ανοιχτά αυτή τη στιγμή. Θα διαλέγω ποια σειρά θέλω. Ας πούμε εδώ και τα παίρνω. Παίρνω μείον αναγκαστικά γιατί δεν μπορεί να τοποθετηθεί πουθενά. Διαλέγω εγώ, συνήθως διαλέγουμε τα πιο μικρά. Και το παιχνίδι τελειώνει όταν τελειώσουν όλες οι κάρτες. Και μετράμε πόντους. Υπάρχουν κάρτες με κεφάλαια βοδιού 1, 2, 3, 5. Υπάρχουν και 7, που είναι το μεγαλύτερο. Και αυτά όλα είναι μείον. Ελπίζω να σας άρεσε το πάρε 5. Αν θέλετε να το δοκιμάσετε, θα το βρείτε στο e-shop μου nyamanation.com. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας επιτραπέζιο και αν θα θέλετε να κάνουμε και άλλα τέτοια βίντεο.